Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα σας δείξω πώς να φτιάξετε ζαμπονοτυροπιτάκια του λεπτού που είμαι σίγουρος ότι θα εκπλαγείτε από το αποτέλεσμα. Πάμε. Σε ένα μπολ θα σπάσετε με ένα πυρούνι 250 γραμμάρια χωριάτικο λευκό τυρί όλυμπος. Έχω κόψει 70 γραμμάρια ζαμπόν σε κυβάκια. Φυσικά εσείς μπορείτε να βάλετε όποιο αλατικό θέλετε. Θα ψιλοκόψω λίγο φρέσκο μαϊντανό. Μέσα γι' αυτό. Φρέσκο τριμμένο πιπέρι και λίγο ελαιόλαδο. Ανακατεύω πολύ καλά και η γέμιση είναι έτοιμη. Θα χρειαστώ ένα ξύλο κοπής και θα κόψω στη μέση 3 τορτίγες. Και τώρα θα σας δείξω πώς θα γεμίσετε τις τορτίγες και πώς θα τις κλείσετε. Πολύ εύκολα τσακίζουμε την άκρη περίπου ένα δάχτυλο. Η γέμισή μας είναι περίπου 2 κουταλιές σούπας. Και πάμε τώρα να σας δείξω πώς θα την κλείσετε. Παίρνουμε τη μία άκρη, τη βάζουμε ακριβώς να εφάπτεται εδώ στη γωνία και τσακ. Το κλείσαμε και τώρα το επάνω σημείο που περισσεύει θα το βάλουμε από μέσα. Και η πρώτη τορτίγια μας είναι έτοιμη. Πάμε να ετοιμάσουμε και τις άλλες. Και η τελευταία. Σε ένα μπολάκι έχω βάλει ένα μέτριο αυγό και θα προσθέσω 70 γραμμάρια γάλα ζωής όλυμπους. Με ένα πυρούνι θα χτυπήσω πάρα πολύ καλά. Τοποθετώ τις τορτίγες μέσα στο air fryer. Και αλήφουμε πάρα πολύ καλά την επάνω επιφάνεια από τις τορτίγες με τη βοήθεια ενός πινέλου. Και ψήνω στους 190 βαθμούς στο air fryer για 5 λεπτά. Φυσικά η ίδια συνταγή μπορεί να γίνει και στο φούρνο. Και τα ζαμπονοτυροπιτάκια είναι έτοιμα. Ένα τέλειο σνακ για τη δουλειά σας ή για τα παιδιά στο σχολείο και γίνονται και πάρα πολύ εύκολα. Πάμε να δούμε τι κάναμε. Άλλο ένα βίντεο φίλου μου έχει τελειώσει, να φτιάξετε όλοι αυτά τα υπέροχα ζαμπονοτυροπιτάκια. Είναι ένα τέλειο σνακ, είναι πολύ γρήγορα και πολύ γευστικά. Μέχρι την επόμενη συνταγή, να περνάτε καλά, γεια σας.